Κάποιες ιστορίες δεν τελειώνουν όταν πέφτει η αυλαία. Μένουν πίσω σαν ψίθυροι. Σαν ερωτήματα. Σαν αλήθειες που κάποιος προσπάθησε να θάψει. Είμαι η Ηρώ. Και αυτό είναι το Ηρώ Crime Podcast. Για χρόνια, ο κόσμος έβλεπε μια μητέρα και μια κόρη και πίστευε ότι έβλεπε μια ιστορία θυσίας. Μια άρρωστη κοπέλα σε αναπηρικό αμαξίδιο. Μια μητέρα που ήταν πάντα δίπλα της. Νοσοκομεία, φιλανθρωπίες, δωρεές, φωτογραφίες, χαμόγελα, ευχές. Η κόρη λεγόταν Gypsy Rose Blanchard. Η μητέρα της λεγόταν Claudine, αλλά όλοι την ήξεραν ως Didi Blanchard. Στα μάτια των γειτόνων, των γιατρών, των οργανώσεων και των τηλεοπτικών ρεπορτάζ, η Didi ήταν η αφοσιωμένη μητέρα ενός παιδιού που είχε περάσει σχεδόν όλη του τη ζωή άρρωστο. Η Gypsy, έλεγαν, είχε λευχαιμία. Είχε μυϊκή δυστροφία. Είχε κρίσεις. Είχε προβλήματα στην όραση και στην ακοή. Δεν μπορούσε να περπατήσει. Χρειαζόταν σωλήνα σύτησης. Χρειαζόταν φάρμακα, εξετάσεις, επεμβάσεις και συνεχή φροντίδα. Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Πολλά από αυτά δεν ήταν αλήθεια. Και όταν η αλήθεια άρχισε να βγαίνει, δεν βγήκε μέσα από μια ιατρική αναφορά. Δεν βγήκε από μια καταγγελία. Δεν βγήκε από κάποιον γιατρό που σταμάτησε εγκαίρως την κακοποίηση. Βγήκε μετά από έναν φόνο. Στις 14 Ιουνίου 2015, εμφανίστηκε μια ανάρτηση στο λογαριασμό της Didi στο Facebook. Ήταν χυδαία, σοκαριστική και έμοιαζε σχεδόν αδύνατο να την έχει γράψει η ίδια. Οι φίλοι και οι γείτονες ανησύχησαν. Η Didi δεν απαντούσε. Η Gypsy, η κόρη που όλοι πίστευαν ότι ήταν βαριά ανάπηρη και άρρωστη, δεν φαινόταν πουθενά. Όταν οι αρχές μπήκαν στο σπίτι του στο Springfield του Μιζούρι, βρήκαν την Didi νεκρή στο υπνοδωμάτιο. Είχε δεχτεί πολλαπλές μαχαιριές. Στην αρχή, το πιο τρομακτικό ερώτημα ήταν: πού είναι η Gypsy? Μήπως την είχε απαγάγει ο δολοφόνος? Μήπως μια ανήμπορη νεαρή γυναίκα κινδύνευε κάπου? Λίγο αργότερα, η αστυνομία θα έβρισκε την Gypsy εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά, στο Ουισκόνσιν. Δεν ήταν μόνη. Ήταν με τον διαδικτυακό της φίλο, τον Νίκολας Γκοντετζόν. Και τότε η υπόθεση γύρισε ανάποδα. Γιατί η Gypsy δεν ήταν στο αναπηρικό αμαξίδιο. Περπατούσε. Και η ιστορία που είχε παρουσιαστεί για χρόνια ως ιστορία ασθένειας, αποδείχθηκε ιστορία ελέγχου, εξαπάτησης και κακοποίησης. Η Gypsy Rose γεννήθηκε το 1991. Ο πατέρας της, Rod Blanchard, ήταν νέος όταν γνώρισε την Didi. Η σχέση τους δεν κράτησε. Η Gypsy μεγάλωσε κυρίως με τη μητέρα της. Από πολύ νωρίς, η Didi άρχισε να παρουσιάζει την κόρη της ως παιδί με σοβαρά ιατρικά προβλήματα. Στην αρχή, κάποια θέματα υγείας μπορεί να φαίνονταν αληθοφανή. Όμως όσο περνούσαν τα χρόνια, ο κατάλογος των ασθενειών μεγάλωνε. Η Didi έλεγε ότι η Gypsy είχε λευχαιμία. Ότι είχε μυϊκή δυστροφία. Ότι δεν μπορούσε να περπατήσει. Ότι είχε νοητική υστέρηση ή αναπτυξιακή καθυστέρηση. Ότι χρειαζόταν τροφή μέσα από σωλήνα. Ότι είχε αλλεργίες, κρίσεις, αναπνευστικά προβλήματα. Η εικόνα ήταν ξεκάθαρη. Μια μικρή, εύθραυστη κόρη που εξαρτιόταν απόλυτα από τη μητέρα της. Και μια μητέρα που εμφανιζόταν ως ηρωίδα. Η Didi κρατούσε ιατρικά έγγραφα, μιλούσε με γιατρούς, διεκδικούσε βοήθεια, ζητούσε φιλανθρωπική στήριξη. Μετά τον τυφώνα Κατρίνα, η ίδια και η Gypsy μετακόμισαν στο Μιζούρι και παρουσιάστηκαν ως οικογένεια που είχε χάσει τα πάντα. Οργανώσεις και άνθρωποι τις βοήθησαν. Έλαβαν σπίτι από φιλανθρωπικό πρόγραμμα. Έλαβαν ταξίδια, δωρεές, προσοχή. Η ιστορία του συγκινούσε. Αλλά μέσα στο σπίτι, η εικόνα ήταν διαφορετική. Η Gypsy θα περιέγραφε αργότερα μια ζωή όπου η μητέρα της έλεγχε τα πάντα. Τι έτρωγε? Τι έλεγε? Πότε μιλούσε? Ποιον έβλεπε? Πώς παρουσιαζόταν δημόσια?
Όταν βρίσκονταν μπροστά σε γιατρούς ή άλλους ανθρώπους, η Ντιντί απαντούσε για εκείνη. Η Τζίψη μάθαινε να παίζει τον ρόλο που της είχε δοθεί. Να φαίνεται πιο μικρή από την ηλικία της. Να κάθεται στο μαξίδιο. Να μη σηκώνεται. Να μη λέει ότι μπορεί να περπατήσει. Και το πιο σκληρό είναι ότι η Τζίψη, μεγαλώνοντας, άρχισε να καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Έβλεπε ότι μπορούσε να σταθεί. Ότι μπορούσε να περπατήσει. Ότι δεν ήταν το παιδί που η μητέρα της παρουσίαζε στον κόσμο. Αλλά κάθε φορά που η αλήθεια απειλούσε να βγει, η Ντιντί την έσπροχνε πίσω στη σιωπή. Η υπόθεση έχει συνδεθεί με αυτό που είναι γνωστό ως σύνδρομο Μίνχαουζεν αντιπροσώπου, η πιο σύγχρονα, προσποιητή διαταραχή που επιβάλλεται σε άλλον. Με απλά λόγια, πρόκειται για μορφή κακοποίησης όπου ένας φροντιστής κατασκευάζει, προκαλεί ή υπερβάλλει ασθένειες σε κάποιον άλλον, συχνά παιδί, ώστε να κερδίζει προσοχή, συμπάθεια ή έλεγχο. Στην περίπτωση της Τζίψη, δεν μιλάμε απλώς για ψέματα. Μιλάμε για χρόνια ιατρικών παρεμβάσεων, φαρμάκων, εξετάσεων και περιορισμού. Για μια ζωή όπου η πραγματικότητα της κόρης είχε αντικατασταθεί από την αφήγηση της μητέρας. Κάποιοι γιατροί είχαν κατά καιρούς αμφιβολίες. Υπήρξαν στιγμές όπου τα συμπτώματα δεν τέριαζαν. Όπου τα στοιχεία δεν στήριζαν όσα έλεγε η Ντιντί. Αλλά η Ντιντί άλλαζε γιατρούς, μετακινούνταν, κρατούσε τον έλεγχο των πληροφοριών. Και η Τζίψη συνέχιζε να ζει μέσα σε έναν ρόλο που δεν είχε επιλέξει. Καθώς μεγάλωνε, η ανάγκη της να ξεφύγει γινόταν πιο δυνατή. Η Τζίψη άρχισε να χρησιμοποιεί κρυφά το διαδίκτυο. Εκεί, σε έναν κόσμο που η μητέρα της δεν μπορούσε να ελέγξει πλήρως, γνώρισε τον Νίκολας Γκόντετζον. Ο Νίκολας ζούσε στο Ουισκόνσιν. Η σχέση τους ξεκίνησε διαδικτυακά. Μιλούσαν για ώρες. Αντάλλασαν μηνύματα. Έχτισαν έναν δεσμό που, στα μάτια της Τζίψη, έμοιαζε με πόρτα προς μια άλλη ζωή. Αλλά αυτή η πόρτα δεν οδηγούσε σε ασφαλή έξοδο. Οδηγούσε σε ένα σχέδιο. Η Τζίψη του μίλησε για τη μητέρα της. Για τον έλεγχο. Για την κακοποίηση. Για το ότι δεν μπορούσε απλώς να φύγει. Ο Νίκολας άρχισε να εμφανίζεται όχι μόνο ως σύντροφος, αλλά ως ο άνθρωπος που θα μπορούσε να τη σώσει. Και σιγά σιγά, η ιδέα της απόδρασης έγινε η ιδέα δολοφονίας. Το 2015, το σχέδιο μπήκε σε εφαρμογή. Ο Νίκολας ταξίδεψε στο Σπρίνγκφιλντ. Η Τζίψη τον βοήθησε να μπει στο σπίτι. Σύμφωνα με τα στοιχεία της υπόθεσης, εκείνη του έδωσε το μαχαίρι και κρύφτηκε στο μπάνιο, ενώ ο Νίκολας μπήκε στο υπνοδωμάτιο της Ντιντί. Η Ντιντί δολοφονήθηκε με πολλαπλές μαχαιριές. Μετά τον φόνο, η Τζίψη και ο Νίκολας έφυγαν. Πήραν χρήματα και ταξίδεψαν στο Ουισκόνσιν. Για λίγο, πίστεψαν ίσως ότι είχαν ξεφύγει. Αλλά η ανάρτηση στο Facebook, που είχε γίνει από το λογαριασμό της Ντιντί, τράβηξε την προσοχή. Οι φίλοι ειδοποίησαν τις αρχές. Η αστυνομία ακολούθησε ψηφιακά ίχνη και έφτασε σε αυτούς. Όταν η Τζίψη βρέθηκε ζωντανή και περπατούσε, οι αστυνομικοί και οι γείτονες πάγωσαν. Δεν έβλεπαν πια μόνο μια υπόθεση ανθρωποκτονίας. Έβλεπαν μια τεράστια εξαπάτηση που είχε κρατήσει χρόνια. Οι γείτονες που είχαν βοηθήσει την Ντιντί και την Τζίψη ένιωσαν προδομένοι. Οι φίλοι που πίστευαν ότι η Τζίψη ήταν βαριά άρρωστη δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι είχε συμβεί. Και το κοινό άρχισε να διχάζεται. Ήταν η Τζίψη θύμα? Ναι, είχε υποστεί χρόνια κακοποίησης και ελέγχου. Ήταν ένοχη. Ναι, συμμετείχε στο σχεδιασμό της δολοφονίας της μητέρας της. Αυτή είναι η δυσκολία της υπόθεσης. Δεν χωρά εύκολα σε μία λέξη. Δεν είναι απλώς η ιστορία μιας κόρης που σκότωσε. Δεν είναι ούτε απλώς η ιστορία μιας κόρης που σώθηκε. Είναι η ιστορία ενός ανθρώπου που μεγάλωσε μέσα σε ένα ψέμα τόσο μεγάλο, ώστε όταν προσπάθησε να βγει από αυτό, επέλεξε τον πιο ακραίο και καταστροφικό δρόμο. Το 2016, η Τζίψη δήλωσε ένοχη για φόνο δευτέρου βαθμού. Καταδικάστηκε σε 10 χρόνια φυλάκιση. Το δικαστικό σύστημα αναγνώρισε το πλαίσιο της κακοποίησης, αλλά δεν αγνόησε τη συμμετοχή της στο έγκλημα. Ο Νίκολας Γκόντετζον δικάστηκε ξεχωριστά.
Καταδικάστηκε για φόνο πρώτου βαθμού και έλαβε ισόβια χωρίς δυνατότητα αποφυλάκησης υπό όρους. Για την Gypsy, η φυλακή έγινε κάτι παράδοξο. Για πρώτη φορά, σύμφωνα με όσα έχει πει η ίδια, είχε περισσότερη ελευθερία από όσοι είχε στο σπίτι με τη μητέρα της. Μπορούσε να περπατά χωρίς να προσποιείται. Μπορούσε να μιλά ως ενήλικη. Μπορούσε να αναγνωρίσει το σώμα της ως δικό της. Αυτό δεν σβήνει τον φόνο. Δεν σβήνει τον θάνατο της Didi. Αλλά δείχνει πόσο βαθιά είχε παραμορφωθεί η ζωή της Gypsy πριν το έγκλημα. Στις 28 Δεκεμβρίου 2023, η Gypsy Rose Blanchard αποφυλακίστηκε με όρους, έχοντας εκτίσει περίπου 7 χρόνια. Η έξοδος της από τη φυλακή έγινε ξανά τηλεοπτικό γεγονός. Συνεντεύξεις, ντοκιμαντέρ, σειρές, βιβλία, μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο κόσμος που κάποτε κοιτούσε τη μικρή άρρωστη Gypsy με ήκτο, τώρα κοιτούσε μια ενήλικη γυναίκα που κουβαλούσε 2 αλήθειες ταυτόχρονα. Ήταν επιζήσασα κακοποίησης. Και ήταν καταδικασμένη για τον φόνο της μητέρας της. Αυτό είναι που κάνει την υπόθεση τόσο δύσκολη και τόσο συζητημένη. Η Didi Blanchard ήταν θύμα δολοφονίας. Ήταν επίσης, σύμφωνα με τα στοιχεία που βγήκαν μετά το θάνατό της, η γυναίκα που είχε φυλακίσει την κόρη της μέσα σε μια ψεύτικη ασθένεια. Η Gypsy ήταν θύμα κακοποίησης. Ήταν επίσης η γυναίκα που βοήθησε να οργανωθεί ο φόνος. Και ανάμεσα σε αυτές τις 2 αλήθειες βρίσκεται η πραγματική τραγωδία. Γιατί αν κάποιος είχε δει νωρίτερα. Αν κάποιος είχε επιμείνει περισσότερο. Αν κάποιος είχε ακούσει την Gypsy έξω από τη φωνή της μητέρας της. Ίσως το τέλος να μην ήταν ένα υπνοδωμάτιο γεμάτο αίμα. Ίσως να ήταν μια έξοδος με βοήθεια, προστασία και δικαιοσύνη χωρίς φόνο. Η υπόθεση της Gypsy Rose μας αναγκάζει να κοιτάξουμε κάτι άβολο. Ότι η κακοποίηση δεν μοιάζει πάντα με αυτό που περιμένουμε. Μπορεί να φοράει το πρόσωπο της φροντίδας. Μπορεί να μιλάει με φωνή αγάπης. Μπορεί να εμφανίζεται σε φωτογραφίες με χαμόγελα, αναπηρικά αμαξίδια και φιλανθρωπικές εκδηλώσεις. Και όταν μια κοινωνία χειροκροτεί την εικόνα της αφοσιωμένης μητέρας, μπορεί να μην ακούει το παιδί που έχει παγιδευτεί πίσω από αυτή την εικόνα. Η Gypsy δεν ήταν άγγελος. Η Didi δεν ήταν απλός τέρας. Οι πραγματικές υποθέσεις σπάνια είναι τόσο απλές. Αλλά η αλήθεια που έμεινε πίσω είναι σκληρή. Ένα κορίτσι μεγάλωσε πιστεύοντας ότι η ζωή του ανήκε σε κάποιον άλλον. Και όταν προσπάθησε να την πάρει πίσω, το έκανε μέσα από ένα έγκλημα που κατέστρεψε για πάντα περισσότερες από 1 ζωές. Αυτή είναι η υπόθεση της Gypsy Rose Blanchard. Η κόρη που ο κόσμος νόμιζε ότι πέθαινε. Η μητέρα που παρουσιαζόταν ως σωτήρας. Και η αλήθεια που αποκαλύφθηκε μόνο όταν ήταν πια πολύ αργά. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και subscribe για να στηρίξετε το Ηρώ Crime Podcast. Αν θέλετε να ερευνήσουμε κάποια συγκεκριμένη υπόθεση, γράψτε μας στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάσαι. Η αλήθεια πάντα αφήνει ίχνη.